Πάμε. Crossbar challenge! Δεν καταλαβαίνει! Τώρα θα δεις. Πάμε να ακούσουμε παντέλο. Και πολύ πιο μπροστά, εκπληκτικός. Για να δούμε. Ναι! Όχι, όχι. Πάμε, ρίξε. Ο αριστεροπόδος. Αυτό ήταν το πιο κοντινό απ' όλα. Πούτσι, αν το πετύχει. Έλα, ρίξτε, χωρίς πλάκα, ρίξτε. Ρίξτε. Το μπουκάλι, όποιος το πετύχει. Έτσι και. Εντάξει, δεν πειράζει. Πολύ φάλσο πήρε. Δεν έπαιζε. Μακάρι να είχαμε το crossbar τώρα. Crossbar. Έλα, αφήστε τον. Γκολάρα. Ναι. Πάμε. Πάμε, έλα. Έλα ρε Λουλού. Άκυρο. Να πάμε. Εντάξει, δεν πειράζει, πάμε. Απλά άστο. Πόσες φορές θα το κάνει θέλω να δω. Βγάλε. Μπερκονίδης εν δράση. Τι γελάς ρε. Τρελάθηκα! Μου γλύψε σχεδόν. Τα. Ακόμα περιμένει μπάλα, έλα. Ρίξε. Λοιπόν. Συνεργασία 100 level. Έρσον. Εκπληκτικό, εντάξει. Το κάνει, ναι. Ωραίος. Θέλω να δω τι θα κάνεις. Πάρα, έλα. Όχι ρε. Καλό, εντάξει. Τώρα τη βγάλαμε, τώρα την ξανάβαλες. Αν είναι δυνατόν, δεν γίνεται. Πάμε. Και οι δύο τα... Όχι. Εγώ το έβαλα μόνος. Μόνο βάζω μόνος. Είμαστε τόσο άχρηστοι. Αυτό ήταν το βίντεο, κάντε like, subscribe και... Γεια σας! Κάτσε κι άλλο. Έλα.